Συνεχίζουμε με το δεύτερο βίντεο για τα 100 άλμπουμ όλων των εποχών κατά το 1974 σύμφωνα με το New Musical Express και με συμμετοχή των αναγνωστών να προτείνουν το 100 και να κερδίσουν όλα τα υπόλοιπα. Στο νούμερο 74 βλέπουμε τον Van Morrison, Moondance. Εξαιρετικός δίσκος θα έλεγα, δικαίως είναι εδώ, το 1970, το τρίτο του, με ιστορικά κομμάτια μέσα. Πραγματικά έχει το Moondance, το Caravan, τι να λέμε. Λοιπόν, πολύ σωστή θέση θα έλεγα μέσα στα 100 και σε αυτή του Van Morrison. Στο 73 The Yes Album, ο τρίτος τους δίσκος, το 71, ο πρώτος με τον Steve Howe και ο τελευταίος με τον κιμπορδίστα Tony Kaye. Πολύ καλός δίσκος με πολύ χαρακτηριστικά κομμάτια, ήδη φαινόταν το στυλ πώς εξελίσσεται προς την κλασική συγκρότηση του group. Τα κομμάτια μέσα, Yours is no disgrace, πολύ καλό, Clap, I've seen all good people, κλασικά yes που μείνανε στο ρεπερτόριο. Νομίζω δίκαια θέση. Στο 72 ο πρώτος δίσκος του Joe Cocker, With a Little Help from My Friends, οπωσδήποτε σπάει τα ταμεία μετά την ιστορική εμφάνιση στο Woodstock. Ήταν η καλύτερη περίοδος, η πρώτη, αργότερα έκανε το Mad Dogs and Englishmen, η καλύτερη ίσως περίοδος, και αργότερα και πολύ πιο όριμη τελευταία, αλλά πλέον ήταν σχεδόν είχε στο easy listening. Νομίζω και αυτό δίκαια η εισαγωγή στα 100. Στο 71 Johnny Winter End, 1970, ο τρίτος τέταρτος δίσκος του ήδη, και πριν ακόμα εμφανιστεί και ο αδελφός Edgar στο προσκήνιο. Εντάξει, δεν μπορεί κανείς να παραβλέψει την σημαντικότητά του σαν κιθαρίστα, αλλά εντάξει, θα μπορούσε να είναι μέσα στα 100, ίσως και πιο κάτω, αλλά σίγουρα είναι ένας πολύ καλός δίσκος. Στο 70 Stephen Stills, ο πρώτος δίσκος, το ντεμπούτο. Βρισκόμαστε σε μια εποχή που είναι οι πρώτοι δίσκοι όλων των σημαντικών καλλιτεχνών που σήμερα ογδονταρίζουν. Μιλάμε για 1970, ένας δίσκος, συμμετοχή μέσα, Jimi Hendrix, Eric Clapton, Booker T. Jones, John Barbata, Ringo Starr, Rita Coolidge, Graham Nash, όλοι μέσα. Είναι ένας καλός δίσκος για μια θέση μέσα στα 100. Δίπλα στον Stills, το φιλαράκι του Neil Young, ήδη με άλλους δύο δίσκους πιο πριν, από τους καλούς δίσκους. Ναι, σίγουρα μια θέση μέσα στα 100. Μην ξεχνάμε ότι βρισκόμαστε ήδη στο 1974. Οπότε πολλοί από τους δίσκους που σκεφτόμαστε ως καλούς δεν έχουν κυκλοφορήσει καν. Οπότε μια χαρά είμαστε εδώ. Νούμερο 68, Freak Out The Mothers. Τα λόγια είναι περιττά. Ήδη κυκλοφόρησε το 1966. Οπωσδήποτε
τουλάχιστον μία θέση μέσα στα 100 για τον Ζάπα και το συγκρότημά του πρέπει να υπάρχει. Δεν είναι σημειωμένο τίποτα και σε αυτόν, ακόμα εκείνη την εποχή ακόμα έψαχνα τι ήταν ο Φρανκ Ζάπα, για την ηλικία των 16 χρονών, 17 ξέρω εγώ, να δώσω το χαρτζηλίκι μου σε τέτοιο δίσκο. Παρ' όλα αυτά όμως πρέπει να είναι κάπου εδώ γύρω αυτός και άλλα, αν θα δούμε παρακάτω. Στο 67 Johnny Mitchell Blue. Δεν μπορούμε να πούμε τίποτα περισσότερο. Δίκαια θέση. Έχει για ένα σημαδάκι δίπλα που σημαίνει ότι το έψαχνα. Στο 66 With the Beatles, ο δεύτερος δίσκος, με τις φάτσες αρκετά σοβαρές στο εξώφυλλο. Είχαν αρχίσει να συνειδητοποιούν ότι κάτι γίνεται εκτός από την μεγάλη επιτυχία. All My Loving, εντάξει, You Really Got a Hold on Me, υπήρχαν μέσα διασκευές, αλλά I Wanna Be Your Man, για να τραγουδάει και ο Ρίγκο. Γενικά είμαστε στην περίοδο των διασκευών ακόμα, αλλά εντάξει, It Won't Be Long, All I've Got to Do, έχει και τις προσωπικές τους αυτές. Σίγουρα είχαν περισσότερο χρόνο στη διάθεσή τους από τον πρώτο δίσκο. Νομίζω ότι εντάξει, οι Beatles όλο και όλο βγάλανε 10 δίσκους, αν βγάλανε, να μην είναι μέσα στα 100. Τώρα βλέπω το σημαδάκι δίπλα που σημαίνει ότι δεν τον έχω το δίσκο και κάποια στιγμή θα ήθελα να τον αγοράσω ενδεχομένως. Εκείνη την περίοδο, τουλάχιστον μέχρι το Hard Day's Night, δεν ήταν τα αγαπημένα μου και ακόμα δεν είναι. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι ιστορικοί δίσκοι, αλλά είπαμε, ανάλογα με τις οικονομικές δυνατότητες, ήταν δίσκοι που κάποια στιγμή έλεγα θα μπουν στη δισκοθήκη. Μην ξεχνάμε ότι είχα και κάποια 45 από τα πολύ πολύ παλιά χρόνια. Στο 65 Aretha Franklin Greatest Hits. Τι να πει κανείς, μέσα στα 100 πρέπει να υπάρχει ένας δίσκος, ας είναι Greatest Hits, γιατί όχι. Πολύ καλά πάμε. ...64 Velvet Underground Loaded, είναι ο τελευταίος με τον Lou Reed, τέταρτος. Καλά, μόνο που έχει μέσα το Sweet Jane και το Rock and Roll αρκεί. Βέβαια, εντάξει, ήδη είδαμε 2 και νομίζω ότι την μπανάνα ακόμα δεν την έχουμε δει. Αρκετά, αλλά εντάξει, το New Musical Express ήταν από τις κλασικές εφημερίδες που είχαν τέτοιες συμπάθειες προς αυτού του είδους τη μουσική και αυτούς τους καλλιτέχνες. Ο Lou Reed ήταν αγαπημένος τους. Οπότε δικαιολογημένα, και είπαμε κλασικά κομμάτια. Βέβαια θα προτιμούσα, εγώ είμαι αιρετικός και προτιμώ την εκτέλεση του Rock and Roll Animal, τη live, αλλά εντάξει, παρόλα αυτά οι συνθέσεις οι αρχικές είναι εδώ. ...63 ο δεύτερος δίσκος του Van Morrison, Astral Weeks. Πέρα για πέρα δίκαια επιλογή. Τι να πούμε, ο πρώιμος Van Morrison ήταν επιρροή για πάρα πολλούς, αργότερα ορίμασε ακόμη περισσότερο. Παρόλα αυτά όμως αυτός ο δίσκος είναι must. 62 Beach Boys, Smiley Smile. Έχουν υποθεί πάρα πολλά για αυτόν τον δίσκο.
Ο ίδιος ο Brian Wilson δεν κατάφερε να τον ολοκληρώσει με την πίεση που είχε με την εταιρεία, δεν τον αφήναν να τα κάνει όπως ήθελε. Το δίσκος ουσιαστικά μπήκε στο ράφι. Η εταιρεία είχε ένα υλικό που δεν ήξερε ακριβώς τι να το κάνει, διάλεξε μόνη της κάποια από τα κομμάτια, για τα περισσότερα δεν ήξεραν καν τους τίτλους, δεν ήξεραν ποια είναι η διαδοχή των κομματιών, δεν ήξεραν τίποτα και κυκλοφόρησε ένα τμήμα του Smile το 1967. Παρ' όλα αυτά έχει σε κάποια από τα κομμάτια τα οποία έχουν ιστορική σημασία, έχει τα φωνητικά, τα πρωτότυπα όπως τα ήθελε ο ίδιος ο Wilson. Ο ίδιος ο Wilson αργότερα το 2003 έκατσε και το ξαναέφτιαξε και το παρουσίασε μόνος του στην ιστορική μορφή, σε ένα δίσκο που ήταν ας πούμε προσωπικός. Εδώ όμως υπάρχουν 2-3 κομμάτια τα οποία ακόμα και η δική του εκτέλεση αργότερα όταν τα ξαναέφτιαξε δεν μπόρεσε να τα ξεπεράσει. 61. Iggy and the Stooges, Raw Power, τρίτος δίσκος, 73, κάπου εκεί, τυπική επιλογή New Musical Express, από τους αγαπημένους του New Musical Express. Εντάξει, όχι του γούστου μου, ποτέ δεν ήτανε, αλλά μέσα σε μια λίστα του New Musical Express πρέπει να περιμένεις να βρεις κάτι τέτοιο. 60. Jeff Beck Group, Beck Όλα. Ήταν η εποχή του, ήταν η εποχή των 70s, δεύτερος δίσκος του, είμαστε στο 69 και ψάχνετε, είναι μαζί με τον Rod Stewart, μαζί με τον Ron Wood, τον Nicky Hopkins, προσπαθεί να βρει τον εαυτό του. Δεν είναι τραγουδιστής, είναι κιθαρίστας, κάτι πρέπει να κάνει. Πέρσι μας έφυγε, ένας δίσκος που πρέπει κάποιος να έχει, αν έχει 100 δίσκους. 59. Get Your Yayas Out, ο ιστορικός γάιδαρος, όπως τον λέγαμε, με τον Τσάρλι, τον Μακαρίτη, στο εξώφυλλο. Ο πρώτος δίσκος που παίζουν live με τον καινούριο τους κιθαρίστα Mick Taylor, ήταν την εποχή που τα πράγματα ήταν όμορφα και θα γινόντουσαν λίγο ακόμα πιο όμορφα και μετά θα έπαιρναν την κατρακύλα για να συνεχίσει καμιά 50 χρόνια. Ένας δίσκος must, δικαίως βρίσκεται στη μέση της λίστας και φυσικά το σημαδάκι δείχνει ότι ήδη τον είχα στην κατοχή μου. Στο 58. The Mothers, We're Only in It for the Money. Ο τρίτος δίσκος, λίγο μετά την κυκλοφορία του Λοχεία, ξεκινήσανε οι απομιμήσεις και οι παροδίες του ιστορικού εξωφύλλου. Οι Beatles κάναν τουλάχιστον 2 εξώφυλλα τα οποία τα αντέγραψαν δεκάδες άλλοι και εντάξει, ο Ζάπα ήταν ο πρώτος. Ένας από τους ιστορικούς δίσκους των Mothers, θα έλεγα καλώς βρίσκεται εδώ. Στο 57 η πρώτη είσοδος του Bowie, The Man Who Sold the World, ο τρίτος του δίσκος, ακόμα στην εποχή του Τόνι Βισκόντι έπαιζε μαζί του, το ομώνυμο κομμάτι, δεν έχει κάνει ακόμα το BAM, ακόμα το κοινό της Μεγάλης Βρετανίας τον βλέπει με ας πούμε σκεπτικισμό
και φυσικά δεν ήρθε η εποχή της Αμερικής. Μία δίκαια είσοδος, άμα τον βλέπουμε κάπου εδώ, παραπάνω θα δούμε κάτι καλύτερο σίγουρα. Στο 56, Wings, Band on the Run. Και ένα σημαδάκι. Ακόμα δεν το είχα πάρει. Ο τρίτος δίσκος των Wings, μετά το Wildlife και το Red Rose Speedway, ο McCartney βρίσκει το δρόμο του προς τις επιτυχίες. Ο δίσκος έκανε μπαμ παντού, με ένα jet και με διάφορα άλλα. Είναι σημαντική η θέση γιατί βγήκε ένα χρόνο πριν και μπαίνει στο New Musical Express στη μέση περίπου. Πολύ σημαντικό επίτευγμα, δίκαια. Στο 55, Birds Fifth Dimension, ο δίσκος του 66, είναι ο τρίτος τους. Προηγήθηκαν άλλοι δυο, μία από τις αμερικάνικες προσπάθειες για να απαντήσουν στους Beatles μαζί με Monkeys, μαζί με διάφορα άλλα συγκροτήματα. Οι Birds βέβαια είχαν το κάτι παραπάνω από τους Monkeys. Εντάξει, αν σκεφτούμε ότι υπάρχει εδώ, κοντεύουμε στην εποχή της ψυχεδέλειας, 8 Miles High, ναι, σίγουρα μια θέση μέσα στα 100 τους αξίζει. Στο νούμερο 54, James Taylor, Sweet Baby James, ο δεύτερος δίσκος του James Taylor και ο πρώτος στην Warner, μετά το 1969 που ήταν από τα πρώτα ταλέντα που μάζεψε η Apple και είχε κάνει εκεί τον πρώτο δίσκο. Εδώ είναι ο δεύτερος, πάντα με τον Peter Asher που τον είχε ανακαλύψει εκεί. Έχει μέσα τα κομμάτια που κρατάνε 60 χρόνια. Sweet Baby James, Steamroller, Country Road, Fire and Rain. Μια καριέρα ολόκληρη ξεκίνησε ουσιαστικά από τότε, το 1970, από αυτόν τον δεύτερο δίσκο. Ο πρώτος ήταν μια διαφορετική, μια παρένθεση, ας το πούμε έτσι. Έκανε το στίγμα της, αλλά σίγουρα η καριέρα του James Taylor ξεκίνησε από εδώ. 53, Neil Young, Everybody Knows This Is Nowhere, ο δεύτερος δίσκος μαζί με τους Crazy Horse, τους οποίους τους βρίσκω πολύ καλύτερος από όταν είναι ο δίσκος ας πούμε πάλι μοναχικός, και ιδίως εκείνο το live. Λοιπόν, ναι, έχουν στο New Musical Express αρκετή αγάπη και στο Neil Young. Υποψιάζομαι ότι θα δούμε κι άλλα προς τα πάνω. Παρόλα αυτά δεν μπορώ να πω ότι δεν είναι σημαντικός δίσκος. Στο νούμερο 52, Love Forever Changes, το 1967 που είχε αυτός ο δίσκος, λίγοι τους ξέρανε, λίγοι ξέραν ότι είχαν προηγηθεί ήδη άλλοι δύο δίσκοι και φυσικά 10 χρόνια αργότερα, το 1977, κανένας δεν ήξερε ότι το τραγούδι των UFO ήταν δικό τους. Οπότε δικαίωση για αυτούς να είναι μέσα στα 100 και σε αυτή τη θέση, μόνο και μόνο για το Alone Again Or, το οποίο είναι ένα κομμάτι δεκάδες εκτελέσεις αργότερα, δεκάδες, και κυρίως μετά τους UFO. Δικαίως λοιπόν, ας έχουν μια θέση μέσα στα 100.
Στο 51, The Impressions, Big 16, ένα greatest hits των Impressions. Σε εκείνη την ηλικία ακόμα πιθανότατα δεν ήξερα τι είναι Impressions, όπως και πολλοί που σήμερα βλέπουν Impressions λένε γιατί είναι μέσα στα 100. Πρέπει να είναι, γιατί αυτοί μας δώσανε τον Curtis Mayfield. Τον ξέραμε ήδη τότε τον Curtis Mayfield από το περίφημο soundtrack, το Superfly που είχε προηγηθεί, αλλά ακόμα ένας 16άρης που ζει στην Ελλάδα δύσκολα μαθαίνει τι είναι ο κάθε μουσικός που ακούει. Ήθελε πολύ ψάξιμο για να βρούμε μερικά πράγματα. Ακριβώς στη μέση της λίστας, Jethro Tull Stand Up, ο δεύτερος δίσκος τους, 1969, ο πρώτος δίσκος με τον Martin Barre ή Barr όπως λένε οι Αμερικάνοι. Λοιπόν, τι να λέμε, New Day, Yesterday, Barre. Εδώ πραγματικά ξεκίνησε η πορεία τους, από τους αγαπημένους δίσκους. Σχεδόν εκείνη την εποχή γίνανε γνωστοί και στην Αμερική, και αυτή ήταν η αρχή της μεγάλης επιτυχίας. Μια δίκαια θέση. Μπαίνουμε στα πρώτα 49, στα πρώτα 50. Otis Redding, Otis Blue, ο δεύτερος δίσκος με τη λέξη Blue, με τον τίτλο Blue, που βρίσκουμε στα 100. Δίσκος του 65, είναι η εποχή της Soul. Όλες οι μεγάλες επιτυχίες που έφτιαξαν την Soul, θα έλεγα, μαζί με την Aretha Franklin και τον ίδιο. All Man Trouble, Respect, πρώτος αυτός το είπε, μετά το έδωσε στην Aretha. Shake, Wonderful World, Rock Me Baby, Satisfaction, έκανε και επανεκτελέσεις, covers, διαμάντι, άριστα. Μπαίνουμε στα 50 και συναντάμε όλο και καλύτερα. Έχουμε φτάσει λοιπόν στο νούμερο 49 και ήδη το βίντεο ξεπέρασε τα 20 λεπτά. Θα σταματήσουμε εδώ και θα επανέλθουμε με το τρίτο πολύ σύντομα.